Ποια αγγελία? Εδώ θα ζητάτε μπράβους, αμήλικτους, αδυσόπιτους και μοφόρους. Ήρθα τη Ζήκα Μαρτίνα, τους ξαδέρφους μου, παρανόια. Δεν βρήκα άλλη. Καλά, εσύ είσαι μπράβος. Ναι, γιατί σου γεμίζω το μάτι. Εμένα όχι. Το θέμα είναι τι θα πει ο νονός. Ποιος νονός? Ο Ιταλός μαφιόζος. Αυτός κάνει κουμάντο εδώ μέσα. Όπου να είναι θα έρθει. Ο κοντός, ο μικρός. Αμάν, πόσο μεγάλος είναι? Τεράστιος! Τι έγινε ρε? Πρώτα βγήκε η μασκότη και μετά τα πέντε. Τι έχουμε εδώ? Ο κύριος από εδώ θέλει να γίνει μπράβος. Είμαι μπράβος. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν είσαι. Είμαι. Δεν... Κάνω μαλάκες! Ζαλιστικά. Θέλεις πολλά ψωμιά ακόμα για να γίνεις μπράβος. Μη μου κολλάς εμένα γιατί τα ισχακά ξεμπερδεμάτα. Τώρα φοβήθηκα. Πώς αρέσει να φάει το νοσοκομείο? Όχι. Εσένα. Εγώ σε ρώτησα πρώτος. Σιγά ρε, μιλούσατε. Λοιπόν, Ζουζέπε. Μάλιστα αφεντικό. Έλα! Τον σήκωσε. Άκουσε με ακούς. Μάλιστα αφεντικό. Κάμα πάρει την γυναίκα μου, πες ότι έχω δουλειά. Μάλιστα αφεντικό. Κάμα πάρει κόμενα, πες ότι είμαι σε μύτη. Μάλιστα αφεντικό. Συγγνώμη, τώρα αυτόν το μοιράζονται δύο γυναίκες. Α, Ζουζέπε. Μάλιστα αφεντικό. Τι, με πατάς. Και μη μας ενοχλήσει κανείς. Μάλιστα αφεντικό. Νέλειωσες. Τι θόρυβος στάτες. Ο Τζουζέπε θε. Α, καλά. Και τώρα οι δυο μας. Δεν θα το έλεγα. Τι εννοείς. Κόψτε κάτι. Συγγνώμη τώρα για να καταλάβω. Εσύ είσαι ο νονός. Ναι, γιατί. Γιατί εμένα μου φρένεις πιο πολύ σε βαφτιστή. Κρίμα, δεν έχω και ένα σπίρτο μαζί μου να σου κάνω ένα δώρο. Τι δώρο. Να βάλω φωτιά εδώ μέσα και να το κάνω λαπόδο. Ωμα νευρίασε το. Κολλάστε το πλοίο, γιατί εδώ με μεγάλη ψεύδι στούκο. Άκουσες. Και ήμουνα 20 χρόνια στη μαφία. Στη μαφία. Ναι. Πού στα τσικό. Τι γίνεται εδώ? Εγώ είχα ακούσει για τα μπλοκάνια της μαφίας και εδώ βλέπω ότι πρόκειται για χταπόδι με κοφτό μακαρονά. Λοιπόν, όπως θα διάβασες στην Γραβάτα εκεί αγγελία, το φορά. εμείς εδώ ζητάμε μπράβο. Μπράβο. Ζητάτε, Ναι. Μπράβο. Δεν μου λες, έχεις προϋπηρεσία. Προϋπηρεσία. Ένα θα σου πω μόνο. Ξέρεις ποιος έφαγε το JFK? Τι, εσύ σκότωσες τον Κέννεντι. Όχι και η σόμπα. Εγώ άλλο ήταν να ρωτήσω αν ξέρεις ποιος έφαγε το JFC. Ποιος είναι αυτός. Ξάδερφος του KFC με τα κοτόπουλα. Τι σου λέω τώρα ψηλά γράμματα, δεν τα φτάνεις. Ξέρεις ποιος έφαγε το μουρίκι το βιομήχανο? Μα αυτός πήγε και στην θάλασσα. Ναι, αλλά ποιος του έκανε πατητή? Κάτι άλλο, ξέρεις ποιος έφαγε το λεμονί από τον Ολυμπιακό? Αυτό που κολλάει. Όχι, έτσι ρώτησα από περιέργεια. Καλά. Λοιπόν, καταρχήν, είσαι παντρεμένος ή ανήπαντρος. Ανήπαντρος. Δηλαδή, είχα μια κομμενίτσα, αλλά το όνομά της μου τίμησε μια υποχρέωση που είχα να πληρώνω κάθε πρώτη του μήνα και τη χώρισα. Πώς τη λέγανε. Νίκη. Αυτό καλό. Από ξένες γλώσσες πώς θα πας. Ξένες γλώσσες, λοιπόν, αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, γερμανικά, ούτε λέξη. Λίγα κορεάτικα και αυτά πρέπει να ξέρει ο άλλος πολύ καλά για να μπορέσουμε. Δηλαδή, αυτός να τα μιλάει και εγώ να κάνω... Αυτά τα κορεάτικα που Μάλιστα. ξέρεις. Δεν μου λες αμάξι έχεις. Γιατί θέλει να σε πετάξει το κάπου. Το τουλαμπάκι είναι γεμάτο. Δεν χωράς πουθενά.
Εννοώ αν έχεις αμάξι να κινείσαι. Α, ναι, αγόρασα ένα αμάξι πριν από μια εβδομάδα, αλλά θα μπορώ να το κυκλοφορήσω σε 2 μήνες. Γιατί? Γιατί ακόμα το συναρμολογώ, το πήρα από την IKEA. Πρώτο. Μεγάλος. Όταν λες μεγάλος, λίγο πιο μεγάλος από εσένα, το medium. Ναι, ναι, δεν έχει σήμα. Πώς δεν έχει σήμα εκεί κάτω. Ποιος ήτανε? Ο Ιταλός. Εμένα με πριν από λίγο Γερμανός.